Γκλαμουράκι μου αγαπημένο, εσύ μου το ζήτησες και εγώ σου το έφερα. Σετάκια για όλες τις ώρες της ημέρας, για να είσαι άνετη και κομψή. Πάμε να σου δείξω το σετάκι που φοράω. Μαύρο με λάστιχο στη μέση η παντελώνα, το μπλουζάκι έχει φαρτιά γραμμή άνεση. Η τιμή του είναι στα 59,90, χρώματα μαύρο και μπέζ. Επόμενο και ένα τελευταίο το συγκεκριμένο σε small είναι σε βισκός. Το παντελόνι του έχει δαντέλα στο τελείωμα και η μπλούζα στο μανίκι. Η τιμή του είναι στα 45 ευρώ. Άλλο ένα σετάκι που είναι πάρα πολύ ωραίο και δροσερό για καλοκαίρι, λινό, μπέζ με μαύρη ρίγα, το οποίο έχει νούμερα medium large, extra large. Εγώ κορίτσια φοράω το συγκεκριμένο σε large και μου είναι άνετο, δηλαδή μπορεί και μια κοπέλα plus size να το βάλει. Η τιμή του είναι στα 59,90. Άλλο αγαπημένο σετάκι, μαγιόπανο. Όσα κορίτσια έχουν φορέσει αυτό το ύφασμα καταλαβαίνουν γιατί ποιότητα μιλάω. Πολύ δροσερό, πολύ άνετο. Νούμερα medium και large. Η τιμή του είναι 49,90. Έχει δύο αποχρώσεις. Η μία είναι μπέζ με καφέ και η άλλη είναι μαύρο με μπέζ. Ένα επίσης λατρεμένο σετάκι και τελευταίο, αυτό σε small, χειμωνό, λινό με βισκός, πάρα πολύ ωραία ποιότητα και το συγκεκριμένο και είναι στα 59,90. Μοντελάκι μου, όταν το φορέσεις θα με θυμηθείς.